Κυρίες και κύριοι, καλά μου φιλαράκια. Είμαι ο Ηλίας ο Μονογιός, οι φίλοι και οι γνωστοί με φωνάζουν και ασυλλόγιστο. Σήμερα θα πάμε να κάνουμε μια πολύ ωραία γαριδομακαρονάδα, αλλά με άλλη μαγειρική τέχνη. Κάποιες φίλες μου ζητήσανε να σας δείξω μακαρόνια με γαρίδα. Οπότε πάμε να σας κάνω με έναν άλλο τρόπο μια πολύ φευγάτη γαριδομακαρονάδα. Λοιπόν, έχουμε πιάσει το τηγάνι, έχουμε βάλει μέσα στο τηγάνι λίγο πιπεριά και λίγο κρεμμύδι. Πάντα φρέσκο ελαιόλαδο, δεν χρησιμοποιούμε τηγανέλαια πουθενά. Φρέσκο λαδάκι, δικό μας ντόπιο, υγιεινό, όπως έχουμε ξαναπεί. Θα το πάμε καρέ-καρέ, δεν σας λέω τι υλικά έχω εδώ μπροστά μου, απλά θα σας λέω τι βάζω μέσα. Βλέπετε εδώ. Ψηλώνουμε τη φωτιά, τσίτα τα γκάζια που λένε. Πάμε να σοτάρουμε λίγο το κρεμμύδι. Θα ρίξουμε μέσα και τις γαρίδες. Έχουμε καθαρισμένες τα σώματα, έχουμε αφήσει μόνο το κεφάλι και την ουρά. Ρίχνουμε μέσα τις γαρίδες μας. Εδώ πέφτει σοτάρισμα. Σύντα τα γκάζια και σοτάρισμα. Θα προσθέσω κάμποσο σκόρδο, όχι λίγο, κάμποσο σκόρδο, αλλά θα το προσθέσω προς το τέλος για να μην μας μαυρίσει. Το σκόρδο είναι πολύ ευαίσθητο και μαυρίζει και μετά πικρίζει. Είναι πάρα πολύ εύκολο πιάτο, πάρα πολύ γρήγορο. Εδώ είμαστε. Προσθέτουμε τώρα το σκόρδο, μισή κουταλιά της σούπας. Περίπου. Χαμηλώνουμε τη φωτιά. Θα παίρνουμε 10 τούμπες. 10 τούμπες και μετά ψηλώνουμε τη φωτιά. Παίρνουμε ένα ποτήρι κρασί, λευκό, ξηρό και σβήνουμε. Ένα ολόκληρο ποτήρι, old fashion. Θα αφήνουμε να πάρει βράση, να φύγει όλη η αρκόλη. Αν το αφήσουμε έτσι και ρίξουμε σάλτσες μέσα, θα γίνει ξηρή η σάλτσα. Πρέπει να εξαρτηθεί όλη η αρκόλη. Οπότε βράζουν και οι γαρίδες τους εδώ μέσα. Με τσίτα τα γκάζια. Προσθέτω καθώς βράζει τώρα λίγο ούζο. 2 σφινάκια ούζο περίπου. 1-2 σφινάκια ούζο. Φεύγει αρκόλη τώρα εξαρτηθεί. Ήδη το ζουμί μας έχει γίνει κόκκινο από το κεφάλι της γαρίδας. Χωρίς να έχω προσθέσει σάλτσα, κόκκινη σάλτσα, έχει γίνει κόκκινο. Προσθέτω μέσα λίγο σαφράν. Ένα κουταλάκι του γλυκού περίπου σαφράν. Παίρνουμε σάλτσα ναπολιτέν. Την έχουμε φτιάξει με βασιλικό, την έχουμε μαγειρεμένη και ρίχνουμε ανάλογα πόσο κόκκινη θέλουμε να την κάνουμε, πόσες μακαρονάδες έχουμε. Εγώ τώρα είναι για μία μακαρονάδα, μία κουτάλα και μισή είναι εντάξει. Εδώ είμαστε τώρα. Θα πάρει μία βράση
Τώρα θα βράσουν οι γαρίδες, σχεδόν είναι έτοιμες. Με τη βράση αυτή που θα φέρει το φαγητό, θα αφαιρέσουμε τις γαρίδες από μέσα, θα ρίξουμε τα μακαρόνια μέσα στη σάλτσα. Θα φέρουμε 10 τούμπες και θα κάνουμε και liaison με κρέμα γάλακτος. Ένα σφινάκι κρέμα γάλακτος στο τέλος. Να την κάνουμε τη σάλτσα ροζ. Μπορούμε και από τώρα να ρίξουμε την κρέμα γάλακτος καθώς είναι μέσα και οι γαρίδες μας. Αυτό είναι δέσιμο με την κρέμα γάλακτος. Η σάλτσα. Τώρα η σάλτσα μας έχει πάρει άλλη τρόπο. Χαμηλώνουμε τη φωτιά. Παίρνουμε ένα πιάτο τσιμπίδα, βγάζουμε τις γαρίδες έξω. Είμαστε στην τελική ευθεία. Ήδη έχει κολλήσει η σάλτσα πάνω στις γαρίδες. Έχει γίνει liaison. Αυτό που σας είπα, έχει δέσει η σάλτσα. Ήδη έχει δέσει η σάλτσα με την κρέμα γάλακτος. Το σφινάκι αυτό κάνει αυτή τη δουλειά. Ρίχνουμε τα μακαρόνια μέσα. Ψηλώνουμε τη φωτιά ξανά και φέρνουμε 10 τούμπες. Συμπληρώνουμε, αν πήξει πάρα πολύ, λίγο χυμό βρύσης, πάντα από φίλτρο. Εδώ είμαστε. Την βγάζουμε στο στάδιο που έχει χυλώσει, σαν σουφλέ. Έχουμε ένα πιατάκι εδώ. Έλα πιο μέσα, Σέφη. Βάζουμε στο πιάτο μας. Έχει κάτσει η σάλτσα πάνω στο μακαρόνι. Δεν περνάει από κάτω σαν να είναι σούπα να κολυμπάει το πιάτο μας. Παίρνουμε την τσιπιδούλα και αρχίζουμε και βάζουμε τις γαριδούλες γύρω γύρω. Εδώ λίγο κρέμμυδο μαϊντανό. Λίγο, μάλλον όχι κρέμμυδο μαϊντανό, λίγο μαϊντανό από πάνω, να γαρνίρουμε έτσι λίγο το πιάτο. Και είμαστε έτοιμοι. Όσοι θα το φτιάξετε, είναι φοβερό το πιάτο και καλή όρεξη.